Γεια σας, ελπίζω να με ακούτε καλά και να περνάτε υπέροχα. Είμαστε πάλι εδώ στο κανάλι μας Unicorn Astro, είμαι η Αθηνά. Ήρθαμε άλλη μία φορά, λοιπόν έχουμε ένα βιντεάκι για την εβδομάδα που έρχεται, 14 του Ιουλίου μέχρι 20 Ιουλίου, Δευτέρα με Κυριακή. Όπως πάντα βλέπετε όλο το στήσιματάκι εδώ με όλες τις κάρτες, ελπίζω να φαίνονται καλά. Φυσικά θα τις αναλύσουμε μία-μία και σε συνέχειες. Και αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι βγήκαν όλες όρθιες, η ταρό εννοώ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε όμως για την εβδομάδα που έρχεται από Δευτέρα 14 Ιουλίου. Με το πρώτο κομμάτι που μου ήρθε και θέλω να μιλήσω λίγο, είναι ότι είμαστε στις μέρες του σκύλου. Dog Days που λένε οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι είμαστε στις πιο ζεστές μέρες του καλοκαιριού. Γιατί ο ήλιος κάνει σύνοδο με το Σύριο. Ο Σύριος, αν δεν κάνω λάθος, ήταν σκύλος του Οριώνα, του κυνηγού. Και είναι αν όχι αστεροειδής, αστέρας, ναι, νομίζω αστέρας είναι, που είναι στον Καρκίνο. Εκεί στις 14 μοίρες του Καρκίνου, περίπου 15 μέρες Καρκίνου, είναι στα μέσα του Καρκίνου. Και η σύνοδος του ήλιου με το Σύριο ξεκινάει τις πιο ζεστές μέρες του καλοκαιριού μέχρι, αν δεν κάνω λάθος, τις 8-8 που είναι η πύλη των Λεόντων. Εκεί είναι που σταματάει η επίρρεια αυτή των πολύ ζεστών ημερών και του καύσωνα. Και αυτό ήταν το ένα κομμάτι. Ναι, δεν έχω ιδέα πώς θα το συνδέσω ακριβώς, αλλά θα συνδεθεί, έχω την εντύπωση. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι είμαστε σε μία εβδομάδα που έχει γυρίσει ήδη ο Ποσειδώνας ανάδρομος, έχει περάσει ήδη ο ουρανός στους διδύμους, έχει γυρίσει ανάδρομος και ο Πλούτονας στον υδροχόο. Ο Ποσειδώνας φυσικά είναι στον κρυό ανάδρομος. Γυρίζει ανάδρομος από σήμερα Κυριακή που γίνεται το βίντεο, ο Κρόνος στον κρυό. Βέβαια είναι σε στάση, οπότε θα κάνει το πρώτο βήμα για να κάνει την αναδρομή του από την Πέμπτη, που πηγαίνει ένα λεπτό της μοίρας πίσω. Έχει δρόμο μπροστά του, γιατί είναι και μέχρι να ξεκινήσει η αναδρομή. Και μέσα σε αυτή τη βδομάδα έχουμε και τον Ερμή να γυρίζει ανάδρομος στις 15 μοίρες του Λέοντα. Λοιπόν, αυτή η αναδρομή του Ερμή θα συνεχίσει μέχρι 11 Αυγούστου. Θα φτάσει μέχρι αρχές Λέοντα, 3-4 μοίρες Λέοντα, και μετά θα ξαναγυρίσει προς τις... θα ξαναγυρίσει για να φύγει τελείως από τη σκιά αναδρομής, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι, να σας πω αμέσως, ναι, θα είναι στο τέλος του Αυγούστου, θα είναι γύρω στις 26 Αυγούστου, 25 με 26 Αυγούστου, που τελειώνει και η σκιά της αναδρομής του. Μιλάμε για μία αναδρομή σε ζώδιο της φωτιάς στο Λέοντα, που ξεκινάει με αντίθεση, ολοκληρώνεται, για να το πω καλύτερα, αλλά η φάση πρώτη της αναδρομής ξεκίνησε από τις 4 μοίρες του Λέοντα, γιατί εκεί θα φτάσει η αναδρομή, οπότε έτσι το παίρνω τουλάχιστον εγώ. Και για να μην μακρηγορώ, αυτό που χρειάζεται να δούμε πολύ πιο έντονα, νομίζω, είναι ότι αυτή η αναδρομή του Ερμή έχει να κάνει με την αντίθεσή του με τον Πλούτονα, έχει να κάνει με το τρίγωνό του με τον Κρόνο και τον Ποσειδώνα από τον κρυό, και έχει να κάνει και με το εξάγωνο που κάνει ο Ερμής με τον ουρανό, φυσικά από τους διδύμους, και με το Δία εκεί στους διδύμους και με την Αφροδίτη στους διδύμους. Γιατί μην ξεχνάμε ότι και η Αφροδίτη είναι στους διδύμους
και κάνει ακριβώς εξάγωνο με τον Ερμή, ακριβώς στην φάση που είναι, που ξεκινάει η αναδρομή του. Εκεί είναι και το εξάγωνο που κάνει η Αφροδίτη με τον Ερμή. Ο Δίας, συγγνώμη, είναι στον Καρκίνο, δεν είναι στους διδύμους, λάθος δικό μου για το Δία. Ο Δίας είναι στον Καρκίνο, ακόμα δεν γυρίζει ανάδρομος ο Δίας, θα αργήσει λίγο. Αλλά έχουμε φύγει λίγο από το τετράγωνο που κάνει ο Δίας με τον Κρόνο και τον Ποσειδώνα. Κάνει εξάγωνο με τον Άρη και θα κάνει εξάγωνο με τον Άρη ακριβίας περίπου στις 20 του μήνα, αλλά θα το ξανασυζητήσουμε λίγο αργότερα νομίζω αυτό, γιατί προσπαθώ να βρω ακριβώς την ημερομηνία που κάνει το εξάγωνο, αλλά νομίζω ότι είναι εκεί. Δεν είναι ακριβώς, όχι, 23 του μήνα, λάθος, συγγνώμη δικό μου. Είναι εκεί μεταξύ 22 και 26 του μήνα, οπότε καλά το είπα, θα αργήσει λίγο ακόμα, δεν θα μιλήσουμε ακριβώς γι' αυτό. Αλλά πάντως να ξέρουμε, να έχουμε υπόψη μας ότι με Δία εξάγωνο με Άρη και ο Άρης στην Παρθένο, μην το ξεχνάμε αυτό, είναι στην Παρθένο, μιλάμε για κομμάτι ανοίγματος και για κομμάτι του προς τα που επικεντρώνω την ενέργειά μου, σε κομμάτι συναισθηματικό και πρακτικό, και ταιριάζει με τις κάρτες ημέρας που βγάλαμε χτες και προχτές, που μιλάγαν φυσικά για άνοιγμα συναισθηματικό και νοητικό. Από εκεί και μετά, τι άλλο έχουμε? Είπαμε ότι έχουμε τον Κρόνο ανάδρομο στην πρώτη μοίρα του Κρυού, έχουμε τον Πλούτονα ανάδρομο στην δεύτερη μοίρα του Υδροχόου, και έχουμε και τον Ποσειδώνα ανάδρομο στη δεύτερη μοίρα Υδροχόου, δεύτερη μοίρα Κρυού, που κάνει το εξάγωνο με τη δεύτερη μοίρα του Υδροχόου. Και νομίζω το είχαμε δεν θυμάμαι αν το είχαμε ξαναπεί μαζί σε κάποια κάρτα ημέρας, αλλά με τον... θα τη βρω τη λέξη. Με τον ουρανό, ναι, εκεί, με τον ουρανό στους διδύμους γίνεται ένα μεγάλο εξάγωνο, θα το πεις, γιατί είναι το τρίγωνο που κάνει ο ουρανός με τον Πλούτονα και οι δύο μαζί κάνουν εξάγωνα με Ποσειδώνα και με Κρόνο. Δεν είναι τυχαίο που μιλάμε για ουρανό, Κρόνο, Ποσειδώνα, Πλούτονα. Ο Δίας κάνει τετράγωνο, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Δίας είναι ο βασιλιάς των θεών και έχει και την υποστήριξη του Άρη, μην το ξεχνάμε αυτό, έχει και την υποστήριξη του Άρη από την Παρθένο. Αλλά μιλάμε για ένα οικογενειακό συμβούλιο, πείτε το, του παππού ουρανού, του πατέρα Κρόνου και των παιδιών Ποσειδώνα και Πλούτονα. Σε ζώδια αέρα και φωτιά, σε υδροχό, διδύμους και κρυό. Και όλα αυτά μαζί είναι λίγο σαν να φέρνουν μια ανακατοσούρα και ένα κομμάτι του... Πήραν φωτιά τα μπατζάκια μας, θα έλεγα. Γιατί πάρα πολύ απλά μιλάμε για αλλαγές, μιλάμε για πράγματα που ήταν στο υπέδαφος και έχουν βγει πάνω, και μιλάμε για υπέδαφος νοητικό, δεν μιλάμε για υπέδαφος απλά γης, μιλάμε για υπέδαφος νοητικό πλέον. Για πράγματα που είχαμε κρυμμένα στις σκέψεις μας ή στο υποσυνείδητό μας και πλέον δεν μπορούν να μείνουν κρυφά, πλέον βγαίνουν έξω, πλέον τα αντιμετωπίζουμε.
μιλάμε για εργασία με τα σκοτεινά μας κομμάτια. Αν δεν έχετε κάνει μέχρι τώρα εργασία με το υποσυνείδητό σας και το ασυνείδητό σας, είναι ώρα να την κάνετε. Γιατί πάρα πολύ απλά δεν μπορεί να μένει άλλο έτσι. Είναι πάρα πολύ εύκολο να πούμε ότι φταίει η οποιαδήποτε παρουσία πλανήτη στον χάρτη μας ή ο Ερμής Ανάδρομος, αλλά αυτό που μας λένε και οι πλανήτες και ο Ερμής Ανάδρομος γενικότερα, γιατί το πήγα πολύ από εδώ και από εκεί λίγο, αλλά έτσι με πάει παιδιά, δεν φταίω εγώ. Όπως ξέρετε δεν έχω πάντα σκαλέτα στο τι θα πω πρώτα και τι δεύτερο, είναι πώς θα βγουν κάποια πράγματα προς τα πάνω. Αυτό λοιπόν που μας λένε εδώ και οι πλανήτες είναι κάντε μία ανασκόπηση και δουλέψτε με το ασυνείδητο, με το υποσυνείδητο, δουλέψτε τα κομμάτια εκείνα που ίσως φοβάστε και είναι εντός σας, είναι δικά σας, δεν είναι κάποιο άλλο, είναι δικά σας. Και αν εσείς δεν τα δουλέψετε δεν μπορείτε να πάτε παρακάτω. Αν δεν αγκαλιάσουμε, ο καθένας μιλάω, αν δεν αγκαλιάσουμε τα εσωτερικά μας σκοτάδια, δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω και να μεγαλώσουμε ως άνθρωποι, να απολαύσουμε αυτό που έχουμε ως άνθρωποι. Αυτό μου βγάζει πάρα πολύ έντονα. Λοιπόν, οι αναδρομές λοιπόν μέσα στο καλοκαίρι έρχονται ακριβώς για να κάνουμε την επαναδιαπραγμάτευσή μας, να το πω έτσι, με τον ίδιο μας τον εαυτό όμως. Μπορεί κάποιες προκλήσεις, κάποια trigger να έρχονται απ' έξω, αλλά το βασικό κομμάτι πάντα, και γι' αυτό μιλάμε και για ταρό και για αστρολογία, σε όλα αυτά τα κομμάτια, είναι στο να κατανοήσουμε τον ίδιο μας τον εαυτό, να κατανοήσουμε τα σκοτεινά μας κομμάτια, να αγκαλιάσουμε αυτό που έχουμε μέσα μας. Όχι για κάποιον άλλον, για τον ίδιο μας τον εαυτό, για να γνωρίσουμε τον ίδιο μας τον εαυτό, για να αναγνωρίσουμε αυτά που κουβαλάμε και να νιώσουμε αυτά που έχουμε μέσα μας. Λοιπόν, σας ζάλισα πολύ νομίζω, αλλά ήταν πράγματα που πρέπει να βγουν και ίσως δεν έχω βγάλει ούτε το 1/10 από αυτά που πρέπει να βγουν. Αλλά να αφήσουμε τα αστρολογικά στην άκρη. Και μην ξεχνάμε ότι και ο Χείρονας είναι στο τέλος του κρυού, 27 μοίρες κρυού, και θα γυρίσει ανάδρομος προς το τέλος του, προς το τέλος του μήνα. Αυτό που χρειάζεται να δούμε λίγο είναι το που έχουμε τις πρώτες μοίρες του υδροχόου, του διδύμου και του κρυού στο χάρτη μας, και μετά από αυτό να δούμε που έχουμε τις τελευταίες μοίρες του Άρη, του κρυού, στο χάρτη μας. Νομίζω ότι εκεί παίζει όλο το παιχνίδι για αυτή την εβδομάδα και περνάμε να δούμε λίγο τις Moonology που έχουμε ως κάρτες και ξεκινάμε με το τελευταίο τέταρτο σελήνης στον Κρυό, που σου λέει δούλεψε μέσα από τα συναισθήματά σου, work through your feelings. Κολλάει με αυτό που λέγαμε πριν και δεν την είχα παρατηρήσει την κάρτα. Δεύτερη κάρτα είναι η Πανσέλινος στον Καρκίνο, που σου λέει άσε τους φόβους σου να διαλυθούν, γιατί πάρα πολύ απλά αυτά που φοβόμαστε, και ο φόβος συναίσθημα είναι, έτσι, δεν είναι, πάντα τα μπερδεύω λίγο το συναίσθημα και το αίσθημα, αλλά νομίζω είναι συναίσθημα, γιατί κάτι μας το κάνει trigger για να φοβηθούμε. Να το πω λίγο καλύτερα. Οι φόβοι και οι φοβίες μας δεν είναι έμφυτοι, δημιουργούνται. Οπότε αυτό που μας λένε εδώ και οι δύο κάρτες μαζί είναι αν δουλέψεις
τα συναισθήματά σου και δουλέψεις μέσα από τα συναισθήματά σου, θα δεις και τους φόβους σου να διαλύονται. Γιατί πλέον οι φόβοι σου δεν θα έχουν δύναμη πάνω σου. Αυτό μου βγάζει πάρα πολύ έντονα. Τρίτη κάρτα, συγγνώμη παιδιά μου, διαλύθηκε λίγο εδώ. Ορίστε μας. Τρίτη κάρτα, τελευταίο τέταρτο σελήνης στο ζυγό, που φυσικά μιλάει για αυτοαγάπη, φυσικά μιλάει για το παίρνω χρόνο για να προσέξω εμένα, και αυτό μπορεί να σημαίνει το παίρνω χρόνο για να ξεκουραστώ. Το παίρνω χρόνο για να βάψω μαλλί, να πάω κομμωτήριο. Παίρνω χρόνο για κάποια άτομα από εδώ, ίσως να είναι παίρνω χρόνο για να κάνω ένα ντους, για να κάνω ένα μπάνιο, για να πλύνω τα δόντια μου, για να βουρσίσω τα μαλλιά μου. Παίρνω χρόνο για να πάω για ψώνια, γιατί θέλω να πάρω κάποια πράγματα που να με κάνουν εμένα να νιώθω όμορφα με τον εαυτό μου. Παίρνω χρόνο για κάποιο άλλο άτομο, ίσως να είναι παίρνω χρόνο για να φροντίσω τον κήπο μου. Παίρνω χρόνο για να πάω μέχρι την παραλία να κάνω ένα μπάνιο και να χαλαρώσω. Ο καθένας έχει άλλο κομμάτι που χρειάζεται για να φροντίσει τον εαυτό του. Δεν είμαστε κόπιες ο ένας του άλλου. Δεν είναι ένα πράγμα που ταιριάζει σε όλους. Ο καθένας χρειάζεται κάτι διαφορετικό. Γιατί ο καθένας έχει διαφορετικές ανάγκες από τον άλλον. Οπότε χρειάζεται να δούμε ο καθένας από τον εαυτό του τι είναι αυτό που χρειαζόμαστε και να το κάνουμε. Νομίζω γίνομαι σαφής. Τι είναι αυτό που εκφράζει για τον καθένα μας το κομμάτι αυτοαγάπη. Αν το καταλάβουμε, μπορούμε να το κάνουμε κιόλας. Και πάει μαζί με όλα τα προηγούμενα. Τελευταία κάρτα, νέα σελήνη στους Ιχθύς. Νέο ξεκίνημα σε ένα ζώδιο που είναι το τελευταίο του ζωδιακού. Και φυσικά μαζί με την ολοκλήρωση του κύκλου του ζωδιακού φέρνει και όλη την σοφία όλων των ζωδίων. Και σου λέει attune, σαν να λέμε μπες στην ίδια συχνότητα, συγχρονίσου για την ακρίβεια, νομίζω αυτή είναι η λέξη, συγχρονίσου με το θεϊκό. Και δεν μιλάμε για το θεϊκό εκτός, δεν έχω θέμα με καμία θρησκεία, δεν υπάρχει αυτό, αλλά εδώ αυτό που εγώ καταλαβαίνω είναι συντονίσου με το θεϊκό κομμάτι εντός σου, με το θεϊκό, με τη θεϊκή σπίθα του εσωτερικού σου ήλιου. Και ο εσωτερικός μας ήλιος πάντα έχει να κάνει με solar plexus, πάντα έχει να κάνει με το κομμάτι διαφράγματος και στομαχιού. Δεν ξέρω παιδιά, θα ήθελα πάρα πολύ να μου πείτε αν κάποιοι από εσάς αυτό τον καιρό νιώθετε φουσκωμένοι στο στομάχι, είτε λόγω άγχους, είτε λόγω... δεν ξέρετε καν γιατί, αλλά νιώθετε ένα φούσκωμα, λες και έχει διπλασιαστεί ο όγκος του στομαχιού σας χωρίς να υπάρχει κάποιος λόγος. Και επαναλαμβάνω ότι εδώ κολλάει και η αναδρομή του Ερμή, γιατί είναι στο Λέοντα και είναι πράγματα που ίσως χρειάζεται να πούμε, που ίσως χρειάζεται να εκφράσουμε. Σκεφτείτε το λίγο έτσι. Οπότε κάνε τη σύνδεσή σου με το εσωτερικό σου θεϊκό κομμάτι. Κάνε τη σύνδεσή σου με αυτό και μαζί με αυτό πρόσεξε τον εαυτό σου, φρόντισε τον εαυτό σου, δούλεψε μέσα από τα συναισθήματά σου για να απορρίψεις και να διαλύσεις τους φόβους σου και να έχεις αυτό ακριβώς είναι το ζήτημα, να καταφέρεις
να προχωρήσεις προς αυτό που σου φωνάζει και που σου λέει η ψυχή σου και το θεϊκό κομμάτι εντός σου. Αυτό νομίζω βγάζει η τετράδα. Και νομίζω ότι έγινα κατανοητή. Δεν ξέρω, παιδιά, αν έχετε απορία, είμαι στη διάθεσή σας να τη λύσουμε. Μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα, ένα σχόλιο και να απαντήσω όσο καλύτερα μπορώ, γιατί πάντα έχει να κάνει με τον προσωπικό μας χάρτη φυσικά και με τα προσωπικά μας βιώματα πάντα. Ο χάρτης ο αστρολογικός πάντα είναι ένας χάρτης που μας δίνει μια κατεύθυνση. Δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε ελεύθερη βούληση, δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Σημαίνει απλά ότι έχουμε κάποια συγκεκριμένα ερεθίσματα και με ένα συγκεκριμένο τρόπο μπορούμε να τα διαχειριστούμε καλύτερα. Δηλαδή μία σελήνη, ας πούμε, να το πάρω λίγο έτσι για παράδειγμα, μία σελήνη στον καρκίνο υποδηλώνει ένα άτομο που έχει κυβέρνηση φυσικά η σελήνη στον καρκίνο, υποδηλώνει ένα άτομο που έχει πολύ έντονο το μητρικό ένστικτο, υποδηλώνει ένα άτομο που ένιωθε πολύ προστατευμένο από τη μητέρα του, που θεωρητικά έχει πάρει τα καλύτερα στοιχεία από τη μητέρα του. Αλλά, εάν δεις αυτό το άτομο, μπορεί να δεις ότι η σχέση με τη μητέρα ήταν σχέση εξάρτησης. Ήταν σχέση χειριστικότητας. Ήταν σχέση που έβαλε το άτομο αυτό να γίνει γονιός πριν καν μεγαλώσει. Αυτό θα μου πείτε μπορεί να φανεί από κάποιο άλλο κομμάτι στο χάρτη, αλλά μιλάω για ένα συγκεκριμένο πράγμα, έτσι. Μπορεί να δείτε δύο διαφορετικά άτομα που να έχουν σελήνη στον καρκίνο και να έχουν τελείως διαφορετικές ζωές και να έχουν τελείως διαφορετική αντίδραση. Δεν σημαίνει ότι το προσχέδιο ή το σχέδιο που έχει φτιαχτεί δεν αλλάζει, δεν μεταβάλλεται, δεν μεταμορφώνεται με το πώς έχει μεγαλώσει ένα άτομο και σε ποια κατάσταση, σε ποια οικογένεια, σε ποιο χρονικό σημείο ή σε ποιο χώρο έχει μεγαλώσει. Αλλάζουν όλα αυτά. Λοιπόν, νομίζω ότι το φτάσαμε αυτό. Συγγνώμη. Και περνάμε φυσικά στις κάρτες από τη ζωή, η γλώσσα των δέντρων, των δριείδων φυσικά. Και έχουμε δύο κάρτες, μία είναι, συγγνώμη παιδιά, η μία είναι η ασημένια λεύκα, Silver Birch, που σου λέει ότι καθαρίζω το δρόμο για φωτεινά νέα ξεκινήματα. Καθόλου τυχαίο ότι μιλήσαμε για νέο ξεκίνημα με τη νέα σελήνη στον Ιχθύ. Καθαρίζω το δρόμο λοιπόν για φωτεινά νέα ξεκινήματα. Και η δεύτερη κάρτα είναι το δέντρο της θεϊκής αρσενικής πλευράς, Divine Masculine, το Alder. Θα το βρω άλλη μία φορά γιατί δεν το θυμάμαι ποτέ στα ελληνικά. Θα πρέπει να το ξαναβρω άλλη μία φορά. Και λέει ότι είμαι η πράξη και το κουράγιο του πολεμιστή σου. Το Alder θεωρείται το δέντρο της αρσενικής ενέργειας. Πάντα βρίσκεται μαζί με το Elder. Εδώ έχει βγει με άλλο θηλυκό δέντρο, την ασημόλευκα. Και είναι σαν να σου λέει ότι όχι έχεις προστασία απλά. Μπορείς να κάνεις το καινούριο βήμα που θες,
αρκεί να επιδείξεις δύναμη, κουράγιο για την ακρίβεια, και να κάνεις πράξεις. Μην περιμένεις να γίνουν οι πράξεις από κάποιον άλλον. Κάν' το εσύ πρώτα. Κάνε εσύ πράξεις για σένα. Αυτή την αίσθηση μου βγάζει. Και περνάμε τελευταία στη Σταρό, που όπως βλέπετε είναι και αρκετές. Είναι 11. Αυτό που παρατηρώ πρώτα απ' όλα είναι ότι έχουμε 3 κάρτες μεγάλης αρκάνας και έχουμε και 5 κάρτες, 5 κάρτες προσώπων. Αυτό που μου έκανε εντύπωση όπως τις έβγαζα τις κάρτες είναι ότι έχουμε πολύ νερό. Έχουμε πάρα πολύ νερό. Και έχουμε νερό από τις 4 κάρτες πάνω. Βασίλισσα κυπέλλων, υπότης κυπέλλων, ακόλουθος κυπέλλων στη σειρά. Και είναι σαν να σου λέει ότι συναισθηματικά τουλάχιστον και 4 κυπέλλων στο τέλος, με την πολυτέλεια και τη σελήνη στον καρκίνο, και μίλησα για κάποιο λόγο για σελήνη στον καρκίνο. Αυτό που λένε λοιπόν οι 4 κάρτες στη σειρά, εγώ αυτό που καταλαβαίνω, είναι ότι χρειάζεται να μπεις εντός σου, συναισθηματικά, όχι απλά για να δεις τι υπάρχει στην αυθονία των συναισθημάτων σου, αλλά για να δεις την εσωτερική σου αλήθεια και να βγεις από τις ψευδαισθήσεις, γιατί η Βασίλισσα Κυπέλλων εδώ, αν τη βλέπετε και νομίζω ότι βλέπετε καλά, είναι πίσω από μανδύες, πίσω από πέπλα, και είναι σαν να κρύβεται ή να προστατεύει τον εαυτό της. Σκεφτείτε το και έτσι. Και κάνει μια αντανάκλαση από κάτω, γιατί είναι πάνω σε νερό, και δεν ξέρεις ποια είναι η αλήθεια και ποια είναι η αντανάκλαση. Δεν ξέρεις πού βρίσκεται, δεν ξέρεις πού να απευθυνθείς και αν υπάρχει κάτι στέρεο. Οπότε χρειάζεται λίγο να μπούμε εσωτερικά, να βρούμε την αλήθεια μας εντός μας και μετά να κάνουμε το βήμα προς τα έξω. Γιατί και οι 2 κάρτες εδώ, και ο υπότης κυπέλλων και η ακόλουθος κυπέλλων, είναι σαν να προχωράνε προς τα πάνω, σαν να ανεβαίνουν. Οπότε είναι σαν να σου λέει, δες λίγο τι υπάρχει εντός, ξεκαθάρισέ το και βγάλε προς τα πάνω πράγματα από το συναισθηματικό σου πλούτο. Πράγματα συναισθηματικού πλούτου που με το αστέρι από κάτω και κάρτα υδροχώου, και εδώ κολλάει ότι έχουμε πλούτο ανάδρομο στον υδροχώο. Με το αστέρι λοιπόν από κάτω είναι σαν να σου λέει ότι όλο αυτό το από πάνω είναι αυτό που χρειάζεται να βγάλεις προς τα έξω για δική σου θεραπεία, για σύνδεση με το θεϊκό κομμάτι σου και για το κομμάτι του προχωράω μπροστά. Δεύτερη κάρτα, δεύτερη στήλη, Βασιλιάς Ράβδων όρθιος. Αν ο Βασιλιάς Ράβδων όρθιος δεν μιλάει για προχωράω μπροστά, ποιος μιλάει δεν ξέρω. Ο Βασιλιάς Ράβδων όρθιος για μένα βγάζει την αίσθηση του ξέρω που πατάω και που βρίσκομαι, ξέρω τι θέλω, είναι ώρα να προχωρήσουμε μπροστά, είναι ώρα να κάνω το επόμενο βήμα. Μπορεί να νιώθω καταβεβλισμένος, 9 Ράβδων όρθιο, με ήλιο στον τοξότη και τη δύναμη από κάτω. Μπορεί να νιώθω καταβεβλημένος, μπορεί να νιώθω ότι τίποτα δεν μου πάει καλά, αλλά ξέρω ότι έχω τη δύναμη να κάνω τη θεραπεία μου, να βρω την ελπίδα μου, γιατί το αστέρι έχει να κάνει και για ελπίδα και με ελπίδα, να μπω στο συναισθηματικό μου κομμάτι και να βγάλω τον πλούτο που έχω προς τα έξω.
Και μάλιστα με 8 ράβδον όρθιο και την γρηγοράδα και τον Ερμή στον τοξότη, είναι σαν να σου λέει ότι πρόσεξε το λίγο, γιατί είναι μετά το 9 ράβδον και κάτω από το 4 κυπέλων, πρόσεξε λίγο την ορμητικότητά σου και τη γρηγοράδα σου να είναι πιο μαζεμένες προς ένα στόχο. Βρες το στόχο και μετά κάνει το βήμα. Γιατί έχεις και τους εραστές από κάτω. Οι εραστές από κάτω είναι κάρτα διδήμων. Δεν είναι τυχαίο που έχουμε αρκετά καρκίνο και ηχθή και όχι, σκορπιό δεν έχει βγάλει, καρκίνο ηχθή έχει βγάλει εδώ από πάνω και καρκίνο εδώ με τη σελήνη μαζί. Έχουμε βγάλει αρκετό καρκίνο ηχθή που ο καρκίνος έχει μέσα τον Δία και ο Δίας στον καρκίνο είναι στην έξαρσή του φυσικά. Και επίσης έχει ηχθή που έχουμε τον βόρειο δεσμό στον ηχθή που περιμένουμε να ξαναμπεί ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος πάλι στον ηχθή για την αναδρομή τους. Έχουμε τον υδροχό που είπαμε έχουμε τον Πλούτονα μέσα και φυσικά έχουμε τον Ερμή στον Λέοντα, με τον Λέοντα εδώ το βλέπετε. Όσο για τοξότη εδώ και Ερμή στον τοξότη, με τον ήλιο στον τοξότη και τον Ερμή στον τοξότη, είναι το κομμάτι του τι στόχο έχω, ποιος είναι ο στόχος μου, πού θέλω να πάω. Και σου λέει βρες τις επιλογές σου, κάνε την επιλογή σου. Κάνε την επιλογή σου και φοκουσάρισε, focus yourself. Συγκεντρώσου εκεί που θες να πετύχεις. Ακόλουθος πεντάκτηνο όρθια. Και η ακόλουθος πεντάκτηνο όρθια πάντα αυτό που βλέπω πρώτο, εκτός από την ενέργεια εγώκερου, είναι το δόρυ που είναι προς τα κάτω. Και εδώ στο κάτω, ελπίζω να το βλέπετε, είναι σαν να δίνει ενέργεια χρυσή. Σαν να παίρνει ενέργεια από τον ήλιο εδώ πάνω και να την κατεβάζει στη γη. Και σου λέει πάρα πολύ απλά κάνε την επιλογή σου και δες που χρειάζεται να επικεντρωθείς και να προχωρήσεις παρακάτω. Για να κάνεις το πρώτο βήμα, για να κάνεις το επόμενο σου βήμα. Για να τα κάνεις όμως όλα αυτά, χρειάζεται να συγκεντρωθείς άρμα, και το άρμα είναι η κάρτα του καρκίνου. Είναι επίσης ο αριθμός 7 που είναι κρόνιος αριθμός και σου λέει συγκεντρώσου, βρες την εσωτερική σου ισορροπία, βρες την συναισθηματική σου ισορροπία και μιλάμε όλο το βίντεο για κομμάτι εργασίας με τα σκοτεινά μας κομμάτια, για κομμάτι εργασίας συναισθηματικής, συναισθηματικού κόσμου να το πω καλύτερα. Είναι σαν να σου λένε οι κάρτες εδώ ότι πρέπει χτες όμως, να κάνεις εργασία με τον εαυτό σου και να εργαστείς με εσένα. Αυτή την αίσθηση έχω. Χρειάζεται να δουλέψεις με τα σκοτάδια εντός σου, να τα αναγνωρίσεις, να τα αγκαλιάσεις, πώς να το πω καλύτερα. Να τα αγκαλιάσεις, να τα γνωρίσεις, να τα δεχτείς και να τα αποδεχτείς. Τα σκοτεινά σου κομμάτια, γιατί είναι δικά σου, δεν είναι κάποιου άλλου. Και μόνο έτσι μπορείς να αποχωριστείς και να ξεκολλήσεις από τους φόβους σου. Μόνο έτσι μπορείς να κάνεις το επόμενο σου βήμα και το νέο σου ξεκίνημα. Αυτή την αίσθηση έχω. Και αυτό νομίζω θέλω να μας πούνε και οι κάρτες. Αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει όσο μένεις και μένουμε γενικότερα μιλώντας κολλημένος, να το πω έτσι, γιατί η εικόνα που μου ήρθε είναι βάλτος, σε συναισθηματικά νερά που έχουν βαλτώσει. Χρειάζεται να
βγεις πάνω, να φέρεις πάνω. Ίσως, αυτή η εικόνα μου έρχεται παιδιά, ίσως να χρειάζεται να κάνεις ένα βιολογικό καθαρισμό στη λίμνη εντός σου. Ίσως μέσα σε αυτή τη εβδομάδα, και δεν μπορώ να ξέρω τη ζωή του καθενός σας, αλλά κοιτάξτε το, μήπως αυτή την εβδομάδα χρειάζεται να κάνετε ένα κομμάτι αποτοξίνωσης. Ο καθένας βέβαια για τον εαυτό του θα το κάνει και για το πώς ο ίδιος μπορεί να το διαχειριστεί καλύτερα με το ίδιο το σώμα. Κοιτάξτε λίγο μήπως χρειάζεται να το πάτε και λίγο σιγά σιγά με περισσότερο νερό, με λιγότερο κρέας, φροντίζοντας την υγεία του στομάχου και του εντέρου σας. Θα έλεγα για κάποιους από εσάς να κοιτάξετε λίγο και τον έκτο οίκο και την Παρθένο, γιατί Άριος στην Παρθένο είναι αυτός. Οπότε κοιτάξτε λίγο μήπως χρειάζεται λίγο αποτοξίνωση και περισσότερο νερό. Είμαστε στις πιο ζεστές μέρες του Ιουλίου. Έρχεται κι άλλος κάψος να σας πω ότι είδαμε όλοι και ότι διαβάσαμε νομίζω. Οπότε χρειάζεται επειγόντως νερό. Για όλους μας το λέω, δεν το λέω μόνο για εσάς παιδιά, ειλικρινά. Χρειάζεται περισσότερο νερό. Προσέξτε λίγο τη ζάχαρη, προσέξτε το κομμάτι των γλυκών και των βαριών φαγητών και επενδύστε στο νερό σας, ειλικρινά. Νομίζω ότι κάπου εδώ μπορώ να σας αφήσω. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία φυσικά είμαι στη διάθεσή σας και να μην ξεχνάτε να φροντίζετε τον εαυτό σας και όπως είπαμε, να πίνετε νερό. Αγκαλιάστε τα σκοτεινά σας κομμάτια, αγκαλιάστε το εσωτερικό σας παιδί, φροντίστε τον εαυτό σας, το σώμα σας, την ψυχή και το μυαλό σας και για όλα τα υπόλοιπα έρχονται. Την αγάπη μου σε όλους, τα φιλιά μου, θα τα πούμε σύντομα και να μην ξεχνάτε ότι υπάρχει προσφορά για το Reiki και για οτιδήποτε συνεδρία θέλετε να ρωτήσετε και να κανονίσουμε, είμαι στη διάθεσή σας, είτε ταρό, είτε αστρολογία, είτε θεραπείες Reiki. Στείλτε μου ένα μήνυμα και θα κανονίσουμε και την συνεδρία σας και την πληρωμή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Καλή συνέχεια να έχετε καλά. Να είστε καλά.